Κεντρικό δελτίο ειδήσεων του One Channel. Πάμε να δούμε την επικαιρότητα σε τίτλους. Αποκάλυψη: Τούρκοι κόβουν το Αιγαίο στα 2 με 9 παράνομη νόταμ. Συνεχίζει τις προκλήσεις ο Ερντογάν. Θα θέσει θέμα κυριαρχίας των νησιών στη σύνοδο του ΝΑΤΟ στη Μαδρίτη. Αποκλειστικά στο κανάλι μας μιλάει ο γιος του Έλληνα πολίτη που οι Τούρκοι συνέλαβαν σαν κατάσκοπο. Άγρια δολοφονία τα ξημερώματα έξω από μπαρ της Ραφίνας. 5 άτομα ξυλοκόπησαν με σιδηρογορτιές μέχρι θανάτου 42χρονο για μία απλή παρεξήγηση. Τον χτυπούσαν με απίστευτη μανία, ακόμη και ανέστητο. Μεταφέρθηκε νεκρός στον Ερυθρό ανθρωποκυνηγητό της αστυνομίας. Αποκλειστικό ρεπορτάζ του Βασίλη Λαμπρόπουλου για τις συμμορίες που πουλούν προστασία στα νυχτερινά κέντρα της Μυκόνου. Κακοποίοι που συμμετείχαν σε εγκληματικές οργανώσεις λίστευαν σπίτια και βασάνιζαν τους ενίσκους. Βίντεο ντοκουμέντο με τον αξεγριωμένο Χιμπατζή λίγο πριν τη θανάτωσή του στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Ήρθε τέτα τέτ με πατέρα και τα δύο παιδιά του. Δεν είχαμε άλλη λύση, δηλώνουν οι υπεύθυνοι, έντονες αντιδράσεις και συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας από φιλοζωικές οργανώσεις. Η Τουρκία επιχειρεί για μία ακόμη φορά να αμφισβητήσει και επί του πεδίου τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα και κόβει μέχρι τις 26 Ιουλίου το Αιγαίο στα 2, δεσμεύοντας περιοχές για ασκήσεις. Την ίδια στιγμή η φιλοκυβερνητική εφημερίδα Γενής ΑΦΑΚ επιμένει ότι ο Ταγίπ Ερντογάν θα θέσει θέμα στη σύνοδο του ΝΑΤΟ για αποστρατικοποίηση των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Το ίδιο θέμα έθεσε σήμερα και ο αντιπρόεδρος της γείτονος, Οκτάι. Ο αναθεωρητισμός της Τουρκίας συνεχίζεται με καθημερινές σχεδόν τις αμφισβητήσεις ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων. Όπως αποκαλείται το Μέγκα, η Τουρκία, επιχειρώντας για μία ακόμα φορά να αμφισβητήσει και επί του πεδίου ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα και να κόψει στα δύο το Αιγαίο, δέσμευσε παράνομα με την όταν υπαριθμό 40-50 του 22 περιοχές για ασκήσεις έρευνας και διάσωσης και προστασίας του περιβάλλοντος για ένα μήνα. Άμεση και αυστηρή ήταν η αντίδραση της Αθήνας. Έτοιμος και όπως όλα δείχνουν αποφασισμένος να ανεβάσει κατακόρυφα το θερμόμετρο στη σύνοδο του ΝΑΤΟ, είναι ο πρόεδρος της Τουρκίας, Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, που σύμφωνα με την φιλοκυβερνητική εφημερίδα Γενής ΑΦΑΚ θα απλώσει στη Μαδρίτη βεντάλια 6 σημείων, εκ των οποίων το ένα θα είναι η αποστρατικοποίηση των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Ειδικότερα θα θέσει θέμα εισόδου Σουηδίας και Φιλανδίας στο ΝΑΤΟ, άνοιγμα διαδρόμου για τα σιδηρά Ουκρανίας και Ρωσίας υπό την επίβλεψη της Τουρκίας, πολέμου Ρωσίας-Ουκρανίας, ελληνικών προκλήσεων εστιάζοντας την αποστρατικοποίηση των νησιών, παγκόσμιας οικονομικής κρίσης και τουρκικών στρατιωτικών επιχειρήσεων στα σύνορα Τουρκίας-Συρίας. Δείχνοντας πως τα δημοσιεύματα στον τουρκικό τύπο δεν απέχουν πολύ από τα θέλω της τουρκικής κυβέρνησης, ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας έθεσε και πάλι θέμα αποστρατικοποίησης των νησιών, αφήνοντας παράλληλα και έμεσες απειλές κατά της Ελλάδας. Τα νησιά θα αποστρατιωτικοποιηθούν, σε διαφορετική περίπτωση θα ξεκινήσει η αμφισβήτηση της κυριαρχίας τους. Ως Τουρκία θα το κάνουμε αυτό. Θα το αμφισβητήσουμε. Και όπου φτάσει αυτή η αμφισβήτηση της κυριαρχίας. Κυβερνητικές πηγές που ρωτήθηκαν από το Μέγκα σχετικά με τις απανωτές αναφορές από την πλευρά της Τουρκίας στο θέμα της αποστρατικοποίησης των νησιών απάντησαν ως εξής. Το δικαίωμα στην αυτοάμυνα περιγράφεται στο άρθρο 51 του Καταστατικού Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Όποιος ενδιαφέρεται να το συζητήσει, ας προσπαθήσει να διευθετήσει το θέμα της υφαλοκρηπίδας με προσφυγή στη Χάγη ή να υπολογίσει το κόστος μιας απάντησης σε μια απερισκεψία με τρόπο που δεν θα το περιμένει. Η Τουρκία δεν επιθυμεί στρατιωτικό επεισόδιο. Δηλαδή αυτό που λένε θα επιτεθεί σε κάποιο νησί, δεν θεωρώ ότι είναι πρώτη της προτεραιότητα, είναι τελευταία της προτεραιότητα, γιατί ξέρει ότι θα υπάρξει στρατιωτική απάντηση και τα αποτελέσματα θα είναι αιματηρά και καταστροφικά και για τις δύο πλευρές. Η Αθήνα συνεχίζει το διπλωματικό μαραθώνιο και σε αυτό το πλαίσιο αύριο ο Νίκος Δένδιας θα δει τον Αρμένιο ομολογό του. Στο Μέγκα μίλησε αποκλειστικά ο γιος του Έλληνα, ο οποίος απήχθη με κινηματογραφικό τρόπο από τους Τούρκους και παραμένει φυλακισμένος ως κατάσκοπος της ΕΙΠ. Ο γιος του εξηγεί στην Αμαλία Κονολονέλου πώς συνέβησαν όλα και εξετυλίγει το εξπρές του μεσονικτίου του 67χρονου πατέρα του. Ταξίδεψε στην Τουρκία για δουλειά και βρέθηκε ξαφνικά στη φυλακή της Άγκυρας με την κατηγορία του κατασκόπου. Ένας Έλληνας πολίτης με καταγωγή από τη Συρία, που οι Τούρκοι πέρασαν χειροπέδες με μία ακόμη προβοκατόρικη ενέργεια και έγινε πρώτο θέμα σε όλα τα τουρκικά μέσα. Κρατείται για κατασκοπία και εμείς δεν ξέρουμε καν αυτό το πράγμα, δηλαδή
Ο πατέρας μου δεν έχει καθόλου καμία σχέση με τέτοια. Ο Μοχάμεντ Αμάρα Μπάρα, έμπορος χαλιών, πριν από 40 ημέρες ταξίδεψε στην Τουρκία για να επισκεφθεί με τον συνεργάτη του έκθεση χαλιών για να συνάψει εμπορικές συμφωνίες στην πόλη Γκαζιαντέπ, στην νοτιοανατολική Ανατολία. Έκτοτε η οικογένειά του αγνοεί τα ίχνη του. Ο γιος του Αμπντούλ μίλησε αποκλειστικά στο Μέγκα και ξετυλίγει το εξπρές του μεσονυχτίου του 67χρονου πατέρα του. Την Τετάρτη 18 Μαΐου, περίπου στην 9 και κάτι, τον απήγαγαν αστυνομία, ήταν μαζί με τον συνέτερό του. Τους πήραν και τους δύο, είπαν πως ήταν αστυνομία, αλλά ήταν με πολιτικά ρούχα. Τους πήραν από το δρόμο, περπατούσαν έξω από το ξενοδοχείο και τους πήραν από εκεί. Λίγη ώρα αργότερα, οι τουρκικές αρχές, αφού έλεγξαν τα έγγραφά τους, άφησαν ελεύθερο τον συνεργάτη του, όχι όμως τον 67χρονο. Ο συνεργάτης του ενημέρωσε την ίδια στιγμή την οικογένεια του Μοχάμεντ Αμπάρα στην Ελλάδα. Έχεις επικοινωνήσει εσύ καθόλου από τότε με τον πατέρα σου? Καθόλου. Μιλήσαμε με την αστυνομία εκείνο το βράδυ και την επόμενη μέρα μιλήσαμε και με την πρεσβεία. Και τι σας είπαν? Στην αρχή μας είπαν ότι δεν ήταν αστυνομία αυτή που τον πήραν. Ήταν απαγωγή και ότι θα μας ζητήσουν λίτρα. Λίτρα δεν μας ζήτησε κανένας. Χθες ο Αμπντούλ έκπληκτος ενημερώθηκε από τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης πως ο πατέρας του συνελήφθη τελικά από μυστικές υπηρεσίες της Τουρκίας ως κατάσκοπος. Τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης υποστηρίζουν ότι ο Μοχάμεντ Αμάρα Μπάρα προσποιούνταν τον επιχειρηματία στην Τουρκία, διενεργούσε όπως διατείνονται κατασκοπία για λογαριασμό της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών της Ελλάδας. Το Υπουργείο Εξωτερικών δεν μας είπε τίποτα. Μας είπαν ότι μάλλον τον κρατάει η τουρκική κυβέρνηση. Αυτό μας είπαν μάλλον, ανεπίσημα δηλαδή, και ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα και ότι να βρούμε δικηγόρο εκεί στην Τουρκία. Ο Μοχάμεντ Αμάρα Μπάρα ζει στην Ελλάδα από το 1987. Αρχικά ως έμπορος μαρμάρων, στη συνέχεια επέκτηνε τις δραστηριότητες του εισάγοντας χαλιά. Είναι πατέρας 4 παιδιών και πραγματοποιούσε ολιγοήμερα ταξίδια στην Τουρκία λόγω της δουλειάς του. Προσπαθούν οι τουρκικές αρχές για να κάνουν κάποιο πρόβλημα εδώ με την Ελλάδα. Και δεν είναι καθόλου σωστό να το κάνουμε έναν αθώο άνθρωπο. Που αυτό είναι το που έχει γίνει. Είναι αθώος άνθρωπος, τον ενδιαφέρει η δουλειά του. 40 ημέρες κρατάει η αγωνία για την οικογένεια του Μοχάμεντ Αμπάρα. Η δική του είναι βέβαιη ότι πρόκειται για μια καθαρά προβοκατόρικη ενέργεια από την πλευρά της Τουρκίας. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, σε μια είδηση που έχει προκαλέσει θύελλα αντιδράσεων. Πρόκειται για τη θανάτωση ενός χιμπατζή που διέφυγε από το κλουβί του στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Να δούμε αναλυτικά όλες τις λεπτομέρειες στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Μακριά από το φυσικό του περιβάλλον, αλλά και έξω από το κλουβί του, ο δραπέτης χιμπατζής τρέχει έντρομος και γεμάτος αδρεναλίνη στο χώρο στάθμευσης ακριβώς έξω από το Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Την περιοχή επικρατεί πανικός, φοβισμένο το ζώο, τρομαγμένοι και οι επισκέπτες. Λίγα λεπτά αφού του κατάφερε να πηδήξει τα κάγκελα, ο χιμπατζής θανατώνεται από το προσωπικό ασφαλείας. Θεωρώ ότι θα πρέπει να το ανιστοποιήσουν ίσως πρώτα ή κάτι πιο άμεσο πριν χτυπήσουν τώρα το ζώο. Εντάξει, άμα είναι για λόγους ασφαλείας, πιστεύω ότι τώρα αυτοί γνωρίζουν και αν φτάσανε σε αυτό το σημείο κάτι θα γνωρίζουν. Το άτυχο ζώο βρέθηκε σε κοντινή απόσταση με τους επισκέπτες του πάρκου, ενώ από τα μεγάφωνα φώναζαν να παραμείνουν όλοι κλεισμένοι στα αυτοκίνητά τους. Στη συνέχεια επικράτησε πανικός. Γι' αυτό έφερα και σήμερα τα παιδιά, γιατί έχουν στεναχωρηθεί. Αλλά νομίζω θα πρέπει να υπάρχουν σε αυτές τις περιπτώσεις άλλες λύσεις. Η θανάτωση του ζώου προκάλεσε έντονες αντιδράσεις στο Twitter, με πολλούς να επικρίνουν τόσο την απόφαση για την εξόντωσή του, όσο και το γεγονός ότι αντί να βρίσκεται ελεύθερο στη φύση, βρισκόταν σε κλουβί. Ένας χιμπατζής χαμογελάει όπως ένας άνθρωπος. Τα ζώα δεν μας αξίζουν, αν δεν είμαστε ικανοί να συμβιώσουμε μαζί τους. Αντίστοιχο περιστατικό υπήρξε και το Δεκέμβριο του 2018, όταν δύο τζάγκουαρ θανατώθηκαν, αφότου έφυγαν από τον ελεγχόμενο χώρο φύλαξής τους. Το Αττικό Ζωολογικό Πάρκο, πάντως σε ανακοίνωσή του, υποστηρίζει ότι επειδή ο χιμπατζής βρισκόταν σε μη ελεγχόμενη κατάσταση, δεν υπήρχε άλλη λύση από τη θανάτωσή του. Οδηγήθηκε σε απομονωμένο χώρο στην περίμετρο ασφαλείας του πάρκου, όπου και κρίθηκε απαραίτητη η εξουδετέρωσή του 20 λεπτά αργότερα. Είναι μια τραγική ημέρα για το πάρκο που οδήγησε στην απώλεια του αγαπητού σε όλη την οικογένεια του πάρκου ζώου. Ο ιδρυτής του πάρκου μίλησε το πρωί στο Μέγκα και ανέφερε το λόγο για τον οποίο το ζώο δεν αρκώθηκε και επιλέχθηκε η εξουδετέρωσή του. Ένα ζώο που είναι
σε μια κατάσταση θάρσιος, αν θέλετε, φόβου, ανησυχίας, με πολύ ψηλή αδρεναλίνη, δεν μπορεί να τον αρκώσει. Αν δεν γινόταν αλλιώς, προέχει υγεία από τα παιδιά πρώτα. Άγριο. Δεν θα ήθελα να συμβεί. Το απόγευμα πάντως, έξω από το πάρκο, συγκεντρώθηκαν μέλη φιλοζωικών οργανώσεων για να διαμαρτυρηθούν για την εξόντωση του χιμπατζή. Στα νεότερα τώρα από το νέο επίδομα καυσίμων, τέλη Ιουλίου αναμένεται να ανοίξει η πλατφόρμα του Fuel Pass 2. Πάντως, όσοι θέλετε να βάλετε βενζίνη, καλό θα ήταν να το πράξετε στην αρχή της εβδομάδας, καθώς οι τιμές αναμένεται να παρουσιάσουν σχετική μείωση. Αυτή τη στιγμή, η μέση πανελλαδική τιμή της αμόλυβδης έχει εκτοξευθεί στα 2,40. Οι δικαιούχοι του επιδόματος καυσίμων θα το λάβουν στα τέλη Ιουλίου, ενώ κερδισμένοι θα είναι όσοι επιλέξουν το smartphone για την έκδοση της ψηφιακής κάρτας, αφού θα έχουν extra bonus. Τις τελευταίες ημέρες του Ιουλίου αναμένεται να ανοίξει η ηλεκτρονική πλατφόρμα του Fuel Pass 2 για το νέο επίδομα βενζίνης που θα φτάσει έως τα 100 ευρώ για τους μήνες Ιούλιο, Αύγουστο και Σεπτέμβριο. Μέχρι τότε οι καταναλωτές κάνουν υπομονή, πραγματοποιούν μόνο τις απαραίτητες μετακινήσεις. Το μετακινούμε λιγότερο, τι κάνουμε? Λιγότερο ως καθόλου. Η μέση πανελλαδική της αμόλυβδης έχει φτάσει πλέον τα 2 ευρώ και 40 λεπτά το λίτρο, ενώ η ενισχυμένη βενζίνη αγγίζει τα 2,6 ευρώ. Την ίδια ώρα το πετρέλαιο κίνησης πωλείται με 2 ευρώ και 12 λεπτά το λίτρο. Ακόμα και σε σύγκριση με ένα μήνα πριν, οι αυξήσεις στα καύσιμα είναι μεγάλες. 6% στην απλή αμόλυβδη, 12% στο πετρέλαιο κίνησης. Είμαι στα ύψη, αλλά έχω κάνει οικονομία και έχω ένα 20 στην άκρη για να ταξίδι. Εκεί που βάζα 10 ευρώ, τώρα βάζω 15-20 και για να περάσω. Δεν έχει πάει στα ύψη η βενζίνα. Τη Δευτέρα, μικρή μείωση θα παρουσιάσουν οι τιμές των καυσίμων, αλλά με τις εξελίξεις στον πόλεμο στην Ουκρανία, η τιμή της αμόλυβδης αναμένεται να εκτοξευθεί άμεσα. Το γεγονός στην Ουκρανία που φούντωσε ξανά τα πολεμικά σενάρια, ενδεχομένως να φέρει αύξηση στη βενζίνη αμόλυβδη και να προσεγγίσει τα 2,5 ευρώ μετά από την Τετάρτη-Πέμπτη. Τέλη Ιουλίου με αρχές Αυγούστου θα δοθεί το επίδομα καυσίμων, ενώ περισσότερο κερδισμένοι θα είναι όσοι επιλέξουν το smartphone για την έκδοση της ψηφιακής κάρτας, με την οποία θα κερδίσουν bonus 15 ευρώ. Ούτε μία εβδομάδα δεν βγαίνει. Τι μία εβδομάδα, ούτε δύο μέρες δεν βγαίνει. Ένα γέμισμα είναι και θα πας μέχρι την Κόρινθο, δεν θες τίποτα άλλο. Τι να πω, δεν ξέρω. Μέχρι την τελευταία ημέρα του Ιουνίου θα παραμείνει ανοιχτή η πλατφόρμα για το Power Pass, προκειμένου οι δικαιούχοι να λάβουν την επιδότηση ρεύματος με επιστροφές ποσών από 18 έως 600 ευρώ. Μαύρης, μέσα στο σπίτι. Δεν ανάβουμε το κλιματιστικό. Τι κλιματιστικό. Είναι για πλούσιους, αυτοί που είναι στη Βουλή. Περισσότεροι από 6,3 εκατομμύρια φορολογούμενοι με ετήσια οικογενειακά εισοδήματα έως και 45.000 ευρώ δικαιούνται να εισπράξουν την έκτακτη επιδότηση για την κατανάλωση του τελευταίου εξαμήνου και συγκεκριμένα για λογαριασμούς που έχουν εκδοθεί από την 1η Δεκεμβρίου του 2021 έως και τις 31 Μαΐου του 2022. Τι να κάνουμε, δεν γίνεται αλλιώς, ότι όπου μπορούμε κόβουμε. Η ενεργειακή κρίση έχει επηρεάσει σε μεγάλο βαθμό και τις μικρές συνοικιακές επιχειρήσεις. Ο Κώστας Καντούρης, για να περιορίσει τα έξοδα, αφήνει ανοιχτή την πόρτα του φούρνου, κρατά κλειστό το κλιματιστικό. Δεν μπορούμε να ανοίξουμε τόσο πολύ τον κλιματισμό. Προσπαθούμε κι εμείς όσο μπορούμε. Ψήνετε το ψωμί, ψήνεστε κι εσείς μαζί. Μαζί με το ψωμί ψινόμαστε κι εμείς αναγκαστικά, τι να κάνουμε. Αυτόν τον πρωτότυπο τρόπο έχει βρει για να μειώσει τον λογαριασμό ρεύματος ο Γιάννης Χαραμής. Έχει βγάλει τα μισά ψυγεία από το ρεύμα και μεταφέρει καθημερινά τα προϊόντα από τη ζέστη στο κρύο. Είναι κλειστά για οικονομία, για να μην μας έρθει τίποτα περίεργο, παράλογο και ανυπόφορο. Η καταβολή των ποσών για το ηλεκτρικό ρεύμα αναμένεται να πραγματοποιηθεί το πρώτο 15ήμερο του Ιουλίου. Χθες παρουσιάσαμε στο δελτίο μας την πρώτη καταδίκη οδηγού ταξί, ο οποίος αρνήθηκε να επιβάσει τυφλή κοπέλα, δείχνοντας με τη βία και διώχνοντας το σκύλο οδηγό της. Όπως θα δούμε, η εκπαίδευση ενός σκύλου οδηγού κρατάει σχεδόν 2 χρόνια, κοστίζει περίπου 40.000 ευρώ και μία επίθεση εναντίον του μπορεί να τον αποσυντονίσει πλήρως για μήνες. Ο Παναγιώτης Φωτεινός βρήκε στο δρόμο με την Έλσα και το σκύλο οδηγό της και απαριθμεί όλες τις δυσκολίες που συναντούν καθημερινά στο δρόμο τους. Η Έλσα δεν βλέπει. Θέλει να περάσει το δρόμο και η Ντόρα, ο εκπαιδευμένος σκύλος οδηγός της, τη βοηθά. Μόλις το φανάρι γίνει πράσινο, η Ντόρα το καταλαβαίνει. Ελέγχει και οδηγεί την Έλσα με ασφάλεια στο απέναντι πεζοδρόμιο.
Όταν όμως θέλει να μετακινηθεί μεταξύ, τα πράγματα αλλάζουν. Καθώς και εδώ, όπως και στην περίπτωση της Τζουλιάνας, που ανέδειξε χθες το Μέγκα στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων, πολλοί επαγγελματίες του κλάδου αγνοούν την νομοθεσία και την προσφορά ενός σκύλου οδηγού. Οι κύριοι περάσαν από μπροστά μου, είδαν ότι δεν βλέπω, είδαν το σκύλο οδηγό και έφυγαν, θεωρώντας ότι εγώ δεν θα τους δω, αλλά έτυχε εκείνη τη στιγμή και είχα περαστικό, ο οποίος με βοήθησε και τις δύο φορές και μου είπε ότι ο ταξιτζής ήρθε μπροστά σου, είδε ότι είσαι με το σκύλο και έφυγε. Αν σας τύχει, τι θα κάνετε? Εξαρτάται. Αν είναι μικρό και το κρατάει η αγκαλιά, θα το βάλω. Η εκπαίδευση ενός σκύλου οδηγού κρατάει σχεδόν 2 χρόνια. Κοστίζει περίπου 40.000 ευρώ και μια λάθος κίνηση ή επίθεση σε αυτό το ειδικά εκπαιδευμένο σκυλί μπορεί να καταστρέψει την εκπαίδευσή του και να αφήσει ένα τυφλό άτομο χωρίς αυτή την απαραίτητη βοήθειά του. Αρνούνται να εφαρμόσουν την νομοθεσία, αρνούνται τις εξηγήσεις που τεκμηριωμένα τους δίνουμε και δεν εξυπηρετούν τυφλούς και σκύλους οδηγούς. Δεν είναι μόνο οι επαγγελματίες ταξί. Στα λεωφορεία ο ΑΣΑ το έχει λίγο καταφέρει κάπως. Υπάρχουν όμως. Εκεί που έχουμε μεγάλο πρόβλημα, έχουμε πάρα πολλές αρνήσεις από ξενοδόχους. Οι άνθρωποι με προβλήματα όρασης στη χώρα μας είναι χιλιάδες. Αλλά φαίνεται ότι αυτοί που πραγματικά είναι τυφλοί είναι η πολιτεία. Δεκάδες τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν καθημερινά και απλές οι λύσεις. Να μην υπάρχουν παρκαρισμένα οχήματα στις ράμπες αναπήρων. Να χρησιμοποιείται η ανάγλυφη μέθοδος γραφής τυφλών στις τιμές και στις ημερομηνίες λήξης των προϊόντων. Να έχουν πρόσβαση στις παρενέργειες φαρμάκων. Μου έχει τύχει και σε ζαχαροπλαστείο και σε σούπερ μάρκετ και σε μαγαζί εστίασης. Να θέλω να μπω με το σκύλο και να μου πούν ότι απαγορεύεται λόγω υγειονομικού. Και επειδή όλα ξεκινούν από την παιδεία, η εξοικείωση με την αναπηρία και τη διαφορετικότητα ως μάθημα στα σχολεία είναι απαραίτητη για να εκπαιδευτούν σωστά οι ενεργοί πολίτες του αύριο. Φρίκη και οργή προκαλούν οι αποκαλύψεις για το μακυλιό που έγινε την περασμένη Παρασκευή στο Μαρόκο, όταν χιλιάδες Αφρικανοί μετανάστες επιχείρησαν να εισβάλλουν στον ισπανικό θύλακα της Μελίγια. Οι Μαροκίνοι φρουροί άνοιξαν πυρ, δεκάδες σκοτώθηκαν από τις σφαίρες και από τα ποδοπατήματα που αποκολούθησαν. Οι σκηνές που ακολουθούν είναι σκλήρες. Τα βίντεο που κάνουν το γύρο του κόσμου αποκαλύπτουν την τραγωδία στα σύνορα Μαρόκου-Ισπανίας. Δεκάδες άνθρωποι κοίτονται στο έδαφος, στιβαγμένοι ο ένας πάνω στον άλλον. Κάποιοι είναι τραυματίες και κάποιοι άλλοι νεκροί. Όλοι περικυκλωμένοι από τους μαροκινούς φρουρούς που χτυπούν όσους τολμούν να κινηθούν. Οι περισσότεροι είναι δεμένοι με τα χέρια στην πλάτη. Ο αριθμός των νεκρών φαίνεται πως φτάνει τους 27. Άλλοι πυροβολήθηκαν και άλλοι ποδοπατήθηκαν. Οι αρχές του Μαρόκου υποστηρίζουν ότι μεταξύ των μεταναστών υπήρχαν άτομα οπλισμένα με μαχαίρια και αυτοσχέδιες βόμβες και ότι οι φρουροί άνοιξαν πυρ όταν επιχείρησαν να κόψουν το φράχτη με αλυσοπρίωνα. Πριν γίνει γνωστό το μέγεθος της τραγωδίας, ο Ισπανός Πρωθυπουργός επένεσε τις αρχές για τον τρόπο που χειρίστηκαν το θέμα και μίλησε για τις ευθύνες των διακινητών. Si hay un responsable de todo lo que parece ha sucedido en esa frontera, son las mafias que trafican con seres humanos. Περίπου 2.000 μετανάστες επιχείρησαν την Παρασκευή να περάσουν από το Μαρόκο στη Μελίγια, που είναι ισπανικό έδαφος στη Βόρεια Αφρική. Κάποιες δεκάδες που κατάφεραν να περάσουν τα σύνορα συνελήφθησαν από τις ισπανικές αρχές. Λάδι στη φωτιά της διχασμένης Αμερικής για το θέμα των αμβλώσεων έριξε ο Ντόναλντ Τραμπ με μια εμπριστική ομιλία υπέρ της απαγόρευσης των αμβλώσεων και της οπλοκατοχής. Ο πρώην πρόεδρος έκανε λόγο για ακροαριστερούς εξτρεμιστές και τρομοκράτες που απειλούν τους δικαστές του ανωτάτου δικαστηρίου. Η μισή Αμερική έχει ξεσηκωθεί εναντίον της απόφασης του ανωτάτου δικαστηρίου που κατάργησε το συνταγματικό δικαίωμα στην άμβλωση και η άλλη μισή Αμερική πανηγυρίζει, κάνοντας λόγο για προστασία της αγέννητης ζωής και αποθεώνει τον Ντόναλντ Τραμπ που φρόντισε όταν ήταν πρόεδρος να διορίσει υπερσυντηρητικούς δικαστές. A victory for life. This breakthrough is the answer to the prayers of millions and millions of people. Σε ένα παραλήρημα κατά των αμβλώσεων και υπέρ της οπλοκατοχής, ο Τραμπ καταφέρθηκε εναντίον των ακτιβιστών που διαδηλώνουν σε όλη τη χώρα, κάνοντας λόγο για παλαβούς αριστερούς εξτρεμιστές που υπονομεύουν τους θεσμούς. And I especially want to commend the justices for standing strong in the face of outrageous threats and even violence. You've been seeing what's been going on. There's never been a time like this.
The left-wing campaign of terror directed at the Supreme Court in recent months is unlike anything in the history of our country. Στην ομιλία του στο Ιλινόι, ο Τραμπ απέρριψε ως γελία συνωμοσία την έρευνα που γίνεται για τις δικές του ευθύνες στην εισβολή των οπαδών του στο Κογκρέσο. Ενώ ανακοίνωσε την υποστήριξή του σε υποψήφια γερουσιαστή, η οποία φάνηκε να υιοθετεί μια ρατσιστική θεωρία ότι οι αμβλώσεις είναι ένα από τα μέσα για να ανατραπεί η κυριαρχία της λευκής φυλής στην Αμερική. President Trump, on behalf of all the MAGA patriots in America, I want to thank you for the historic victory for white life in the Supreme Court. Ούτε ο Τραμπ ούτε οι οπαδοί του φάνηκαν να ενοχλούνται. Συνεργάτης της πολιτικού υποστήριξε ότι μπέρδεψε τα λόγια της. Βροχή από πυράβλους έριξαν οι Ρώσοι στο Κίεβο και σε άλλες πόλεις της Ουκρανίας την ώρα που άρχιζε στη Γερμανία η σύνοδος κορυφής των 7 ισχυρών βιομηχανικών χωρών. Ο Αμερικανός πρόεδρος Biden τόνισε ότι η Δύση παραμένει ενωμένη απέναντι στη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία και έδωσε εύσημα στον γερμανό καγκελάριο Σόλτς για τη στάση του. Το μπαράζ των ρωσικών πυράβλων άρχισε το πρωί εναντίον του Κιέβου και επεκτάθηκε σε πολλές περιοχές της Ουκρανίας. Πύραυλοι ή συντρίμμια πυράβλων που αναχαιτίστηκαν έπεσαν σε δύο πολυκατοικίες του Κιέβου, σκότωσαν έναν άνθρωπο και τραυμάτισαν πέντε. Ανάμεσά τους αυτό το 7χρονο κορίτσι που ανέστηραν οι διασώστες μέσα από τα χαλάσματα. Η Ρωσία λέει ότι κατάφερε πλήγματα σε κέντρα εκπαίδευσης του Ουκρανικού στρατού και ξένων μισθοφόρων σε όλη την Ουκρανία. Την ίδια ώρα, σε θέρετρο των Βαβαρικών Άλπεων, ο Γερμανός καγκελάριος υποδεχόταν τους ηγέτες της ομάδας των 7 ισχυρών χωρών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προκειμένου να συντονίσουν την επιβολή περισσότερων κυρώσεων στη Ρωσία. That we all made it to stay united, which obviously Putin never expected. And that was in no small part because he was seriously. Καθώς οι ηγέτες κάθονταν στο τραπέζι για να λάβουν αποφάσεις που αφορούν τις ζωές εκατομμυρίων ανθρώπων, ο Βρετανός Πρωθυπουργός έκανε χιούμορ μπροστά στις κάμερες με τον Καναδό Πρωθυπουργό να υπερθεματίζει. Πέρα από τα ειρωνικά σχόλια για τον Πούτιν και τις εμφανίσεις του όπως αυτή, από τις διμερείς επαφές ξεχώρισε η συνάντηση του Τζόνσον με τον Γάλλο πρόεδρο Μακρόν για την ασυνήθιστη οικειότητα που έδειξαν μπροστά στις κάμερες. Νικηφόρο ήταν το δεύτερο φιλικό του Ολυμπιακού στην Αυστρία με την Ντίσσελντορφ. Στο μεταγραφικό τώρα παζάρι, η ΑΕΚ είναι κοντά στον Γκατζίνοβιτς, ενώ στην προετοιμασία του ΠΑΟΚ ενσωματώθηκε και ο Μιχαηλίδης. Μόνο θετικά έχει να κρατήσει ο Ολυμπιακός από τη φιλική νίκη με 2-1 επί της Φορτούνα Ντίσσελντορφ. Η ομάδα βρίσκει ρυθμό ενώ στην εξίσωση μπαίνουν και οι μεταγραφές. Ο Γκονζάλο Άβυλα έκανε τον ντεμπούτο του με τα ερυθρόλευκα ενώ στο αυριανό φιλικό με την Κρακόβια αναμένεται να πάρει τα πρώτα του λεπτά και ο Φίλιπ Τζίγκερ Νάγκελ. I want to be creative and play very offensive and entertaining football. Σε ό,τι αφορά τα εισιτήρια διαρκείας, η πρώτη περίοδος της διάθεσης που αφορούσε πρωτίστως τις ανανεώσεις ολοκληρώθηκε με το εντυπωσιακό νούμερο των 9.122. Ο ΠΑΟΚ πετάει αύριο για Ολλανδία για το βασικό στάδιο της προετοιμασίας του. Στην αποστολή βρίσκεται και ο μεγάλος άτυχος της περσινής σεζόν, Γιάννης Μιχαηλίδης, ώστε να συνεχίσει την αποθεραπεία του. Στην ΑΕΚ, όπως όλα δείχνουν, η πρώτη καλοκαιρινή μεταγραφή θα είναι ο γνώριμος στο ελληνικό πρωτάθλημα, Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς, με την ένωση να αγοράζει τον πρώην παίκτη του Παναθηναϊκού από τη Χόφενχάιμ. Αυτή θα είναι η δεύτερη σημαντική μονάδα του περσινού ρόστερ των Πράσινων που δεν θα συνεχίσει στην ομάδα τη σεζόν που ξεκινά, αφού και η μετακίνηση του Φραν Βέλεφ στην Αλφα Τέχ του Γιώργου Δόνη βρίσκεται στην τελική ευθεία. Μια πιθανή επιλογή για τις ελληνικές ομάδες, ωστόσο, ενδέχεται να αποτελέσει ο Δημήτρης Πέλκας που ενημερώθηκε από τον Τζόρζε Ζεζούς πως δεν υπολογίζεται στα πλάνα της Φενέρ. Ο ίδιος πάντως βρήκε δίχτυα στη φιλική νίκη με 4-0 επί των Τυράννων. Στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Εγρουστίβου και η Εθνική Ανδρών στο Πόλο πέρασε απευθείας στην οκτάδα με ρεκόρ σκοραρίσματος από τον Φουντούλη. Επιτυχία και στο Παγκόσμιο του Beach Handball με την τέταρτη θέση σε άνδρες και γυναίκες. Στο τένις, Σάκαρη και Τσιτσιπάς ξεκινούν αύριο στο Wimbledon.
Η Εθνική Πόλο των Ανδρών με το εμφαντικό 16-8 επί της Γερμανίας εξασφάλισε την απευθείας πρόκριση στα προημιτελικά του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος και ο Γιάννης Φουντούλης με τα δύο γκολ που πέτυχε έγραψε ιστορία. Ο αρχηγός της Γαλανόλευκης έφτασε τα 544 τέρματα και έγινε ο πρώτος σκόρερ της Εθνικής, ξεπερνώντας τον Γιώργο Αφρουδάκη. Σίγουρα είναι ένα μεγάλο και σημαντικό επίτευγμα για μένα, γιατί όταν ξεκινούσα σε ηλικία 17 χρονών με τις εθνικές ομάδες, δεν είχα στο μυαλό μου ούτε καν ως ιδέα πως θα ξεπεράσω θρύλους. Στο Ηράκλειο και το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Beach Handball, η Εθνική Γυναικών παρέδωσε τον τίτλο της πρωταθλήτριας, μένοντας στην τέταρτη θέση, αφού γνώρισε την ήττα στα πέναλτι με 9-8 από την Ολλανδία. Άκρως επιτυχημένη ήταν και η παρουσία της Εθνικής Ανδρών. Η Γαλανόλευκη κατέκτησε την τέταρτη θέση, αφού στον μικρό τελικό, παρότι πάλεψε, γνώρισε καθαρή ήττα με 2-0 από το φαβορί για το χρυσό ομάδα της Βραζιλίας, που αρκέστηκε στο χάλκινο μετάλλιο. Στο τένις, ο Στέφανος Τσιτσιπάς, αφού σήκωσε το τρόπαιο στο τουρνουά της Μαγιόρκας, αποφάσισε να χαλαρώσει με μερικές βουτιές στην πισίνα, λίγα 24 ώρα πριν την πρεμιέρα του στο Wimbledon, την προσεχή τρίτη με τον Ελβετό Αλεξάντερ Ρίτσαρτ. Πρώτη θα ξεκινήσει η Μαρία Σάκαρη, που αντιμετωπίζει αύριο την Αυστραλή Ζωή Χάιβς. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Η νέα εβδομάδα θα ξεκινήσει τη Δευτέρα με καλές καιρικές συνθήκες και σε γενικές γραμμές αναμενόμενες για την εποχή. Από το πρωί ο ήλιος θα κυριαρχήσει σε όλη τη χώρα, τόσο στα υπηρετικά όσο και στα νησιά μας. Μάλιστα θα παραμείνει το ηλιόλουστο καλοκαιρινό σκηνικό καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, στα δυτικά και στα νησιά του Αιγαίου. Στις υπόλοιπες περιοχές προς το μεσημέρι με απόγευμα θα αναπτυχθούν αραιές νεφώσεις, οι οποίες τα ορεινά θα είναι πιο πυκνές και θα δώσουν διάσπαρτες μπόρες που θα αφορούν όμως μόνο ορεινές περιοχές και κυρίως στα βόρεια και ανατολικά ηπειρωτικά ορεινά. Το βράδυ ο καιρός θα είναι αίθριος όμως με ανέφελο ουρανό στις περισσότερες περιοχές. Μικρές θα είναι και οι διακυμάνσεις στη θερμοκρασία, καθώς θα παραμείνει περίπου στα ίδια επίπεδα. Θα πλησιάσει στη Βόρεια Ελλάδα τους 34 βαθμούς, 36 στα δυτικά, 35 με 34 κατά μέσο όρο στα υπόλοιπα ηπειρωτικά, ενώ στο Αιγαίο οι μέγιστες θα κρατηθούν σε λίγο πιο χαμηλά επίπεδα, φτάνοντας στους 30 με 33 βαθμούς Κελσίου. Αιτία για το λίγο πιο δροσερό σκηνικό στα νησιά του Αιγαίου, ένα ενισχυμένο μελτέμι που θα φυσάει στο κεντρικό και νότιο Αιγαίο με ένταση που θα φτάσει τα 6 με 7 μποφόρ. Στο Ιόνιο όμως σε δυτικές διευθύνσεις οι άνεμοι δεν θα ξεπεράσουν τα 3 με 5 μποφόρ. Στην Αττική προβλέπεται αρχικά ηλιοφάνεια με αραιή συννεφιά. Το μεσημέρι όμως περιμένουμε λίγο οι νεφώσεις να πυκνώσουν, με πιθανότητα να ψυχαλίσει να βρέξει λίγο τοπικά στη βορειοανατολική Αττική. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 23 μέχρι 34 βαθμούς Κελσίου και οι άνεμοι μεταβλητοί στο Σαρονικό 3 με 4 μποφόρ, βοριάδες στον Εβοϊκό μέχρι και 5. Στη Θεσσαλονίκη αναμένονται νεφώσεις κατά διαστήματα με τοπικές βροχές στα γύρω ορεινά, ενώ το μεσημέρι στα ορεινά θα σημειωθούν και κάποιες πρόσκαιρες καταιγίδες. Το απόγευμα όμως ο καιρός θα βελτιωθεί. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 23 μέχρι 32 βαθμούς Κελσίου και οι άνεμοι νότιο-ανατολικοί στο θερμαϊκό 2 με 4 μποφόρ. Όσον αφορά τον καιρό τις επόμενες μέρες, την Τρίτη θα επικρατήσει ηλιοφάνεια και αραιή συννεφιά. Κατά διαστήματα θα είναι λίγο πιο πυκνή στα ηπειρωτικά και έτσι τις μεσημβρινές ώρες τοπικές μπόρες προβλέπονται στα περισσότερα ηπειρωτικά ορεινά, κυρίως στη Βόρεια και Δυτική Ελλάδα. Ήλιος με δυνατό αέρα για τα νησιά του Αιγαίου, με τον βοριά να φτάνει τις Κυκλάδες και τα Δωδεκάνησα τα 6 με 7 μποφόρ. Ενώ η θερμοκρασία το μεσημέρι θα παραμείνει περίπου σε παρόμοια επίπεδα στους 30 με 32 βαθμούς Κελσίου στα νησιά του Αιγαίου και 35 με 36 στα ηπειρωτικά. Τέλος, την Τετάρτη αναμένεται αίθριος καιρός με ήλιο και τοπικές νεφώσεις. Περιορισμένης έκτασης βροχές δεν θα λείψουν όμως το μεσημέρι και το απόγευμα στα ηπειρωτικά ορεινά, ενώ το βόρειο ρεύμα θα εξασθενήσει λίγο στα 4 με 6 μποφόρ και θα φυσάει μέχρι 7 στην Κρήτη. Η ζέστη θα παραμείνει σε υποφερτά επίπεδα και την Τετάρτη, με το θερμόμετρο να πλησιάζει τους 35 με 37 βαθμούς Κελσίου στα ηπειρωτικά και 30 με 32 βαθμούς Κελσίου στα νησιά του Αιγαίου. Αυτή ήταν η πρόγνωση του καιρού μας για τις επόμενες ημέρες. Να είστε όλοι καλά. Αυτές ήταν κυρίες και κύριοι σημαντικότερες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Μέχρι και αυτήν την ώρα μείνετε στο One Channel. Καλό βράδυ σε όλες. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.